Είδος για δεύτερη χρονιά φέτος θα δώσει αρνιά, 250 αρνιά, σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Θα υπάρχουν διακρίσεις. Αλλά δίνουμε και κάθε μήνα. Δίνει και κάθε μήνα. Ναι, αυτή τη στιγμή είχαμε μία σύνδεση και είχαμε μία είδηση που μόλις προέκυψε από ένταση που έχει δημιουργηθεί ανάμεσα στη Χρυσή Αυγή στο Σύνταγμα, η οποία πήρε την πρωτοβουλία να δώσει τρόφιμα μόνο σε Έλληνες πολίτες. Έτσι, με μια ρατσιστική και φιλετική διάκριση. Και τώρα ερχόμαστε στο επόμενο θέμα που είσαστε εσείς, που πάλι υπάρχει μια διανομή σε άπορες οικογένειες. Και απλώς σας ρωτάω έτσι για να μου δώσετε και το σχόλιο σας, αν στη συγκεκριμένη δική σας πρωτοβουλία υπάρχει κάποια διάκριση. Κοιτάξτε να δείτε, με μεγάλη λύπη και ντροπή σας λέω ότι δυστυχώς λόγω της ανάγκης υπάρχει αυτή η διάκριση. Δηλαδή, γίνεται πιο συγκεκριμένο. Δηλαδή θα δώσουμε μόνο σε Έλληνες. Γιατί, είναι τόσο μεγάλος ο αριθμός των Ελλήνων που ζητάει που δεν θα φτάσουν. Σας λέω ότι το λέω με μεγάλη ντροπή. Ναι. Και ναι, αλλά αφού το λέτε με ντροπή και δεν συμφωνείτε, γιατί δεν κάνετε κάτι διαφορετικό? Θέλω να πω, οι άνθρωποι που έχουν ανάγκη, καταλαβαίνω ότι είναι περισσότεροι από αυτά που έχετε να δώσετε. Αλλά γιατί πρέπει να είναι. Είναι πολύ περισσότεροι. Ναι, κατανοητό αυτό. Αλλά γιατί πρέπει να είναι αυτοί που είναι μόνο Έλληνες και όχι αυτοί που είναι οι πιο αναγκεμένοι, να το πω έτσι. Όποιοι και αν είναι αυτοί. Διότι τους βλέπεις τους πιο αναγκεμένους, αλλά δεν έχουν τα. Εδώ εμείς πρέπει να λειτουργήσουμε και θεσμικά. Πρέπει να μας φέρουν κάποια χαρτιά από την Εκκλησία, από όλα αυτά. Όταν υπάρχουν άνθρωποι που δεν τα έχουν αυτά τα χαρτιά, πώς μπορούμε να τους δώσουμε? Είναι πώς, αυτό όμως πρέπει να το λύσετε, κύριε Γκλέτσο. Εννοείται τώρα, κύριε Γκλέτσο, για παράνομους μετανάστες. Είστε πρόσωπος της τοπικής αυτοδιοίκησης, δεν είστε ένας ιδιώτης. Ξέρετε κάτι, έξω από το χορό πολλά τραγούδια λέτε. Ναι, ελάτε να το λύσουμε μαζί. Κατανοητό είναι αυτό, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να φεύγουμε από το δέον, αυτό που πρέπει να γίνει. Ναι. Μπορώ να καταλάβω να μου πείτε ότι υπάρχουν πρακτικά προβλήματα, δεν τα γνωρίζω. Αλλά το έχετε δίκιο. Σας λέω ότι εγώ αδυνατό να το λύσω. Όχι, επειδή είπατε ο ίδιος, είπατε εσείς ότι με λύπη και ντροπή. Εγώ νομίζω ότι με λύπη και ντροπή, ναι. Με λύπη και ντροπή παραδέχομαι ότι δεν μπορώ να λύσω αυτό το πρόβλημα. Κύριε Γκλέτσο, κάνατε λόγο για χαρτιά, έτσι. Μιλάτε για παράνομους μετανάστες ή γενικότερα γίνεται διάκριση? Μιλάω για τους παράνομους, αυτούς που υπάρχουν και γυρνάνε εδώ πέρα και φαίνονται, η ανάγκη τους φαίνεται, αλλά τι μπορούμε να κάνουμε? Κάτι θα κάνουμε στο τέλος. Στο τέλος κάτι θα κάνουμε με κάποια συσίτια που θα οργανώσουμε, αλλά δεν υπάρχουν νόμιμοι μετανάστες που έχουν ανάγκη. Οι μετανάστες έφεραν τα χαρτιά, τα απαραίτητα στο Δήμο. Οι νόμιμοι θα πάρουν. Οι νόμιμοι θα πάρουν. Άρα όχι μόνο σε Έλληνες. Ήταν πάνω σε αυτό που τον ρώτησα, Προκόπη, αν δεν έχουν τα χαρτιά ουσιαστικά. Όχι, η πρώτη αναφορά του κυρίου Δημάρχου ήταν ότι θα δοθούν μόνο σε Έλληνες. Γι' αυτό το ζητάμε. Γι' αυτό ζήτησα τη διευκρίνηση. Μήπως πρέπει να διορθώσουμε και τη φάσα μας. Μήπως πρέπει να διορθώσουμε και τη φάσα μας. Γιατί περνάει ένα μήνυμα και χαίρομαι που γίνεται αυτή η διευκρίνηση. Αν έχετε κάποιο πρακτικό θέμα βάσει του οποίου μένουν κάποιοι έξω, νομίζω ότι είναι κατανοητό και καλείστε και να το λύσετε το επόμενο διάστημα. Αλλά δεν ισχύει το μόνο σε Έλληνες που λέτε. Όχι μόνο σε Έλληνες, μόνο σε ανθρώπους που μπορούν να έχουν κάποια χαρτιά νόμιμα. Από εκεί και πέρα.